Αυτό όμως γίνεται μόνο και μόνο για εξοικονόμηση χρόνου του ίδιου και όχι για να παράξει το αποτέλεσμα που χρειάζεται. Και από την άλλη, όπως είπες και εσύ, ένας υπάλληλος σε μια εταιρεία κατασκευής κουζινών, για παράδειγμα, σίγουρα αυτό που θέλει να κάνει είναι να μεγιστοποιήσει το κέρδος για την εταιρεία στην οποία δουλεύει. Ο αρχιτέκτονας, ωστόσο, από την αρχή μέχρι και το τέλος του έργου, είναι αυτός ο οποίος θα νοιάζεται για την παραμικρή λεπτομέρεια. Είναι αυτός ο οποίος θα νοιάζεται το τελικό αποτέλεσμα να είναι το ίδιο με αυτό που έχει συμφωνηθεί εξ αρχής, να έχουν γίνει όλα σωστά και εν τέλει ο πελάτης να είναι ευχαριστημένος και να χαρεί το χώρο του. Και μην ξεχνάμε ότι ένας ευχαριστημένος πελάτης, ο οποίος δεν είναι ευχαριστημένος μόνο από το αποτέλεσμα, αλλά και από τη διαδικασία της κατασκευής, θα ξαναείνε πελάτης μας στο μέλλον και θα μας προτείνει και σε άλλους. Επομένως βλέπουμε ότι είναι τις περισσότερες φορές και στο χέρι μας να λάβουμε αυτά που μας αναλογούν ως επαγγελματίας και όχι μόνο να ασκούμε κριτική σε άλλες ειδικότητες που παραβλέπουν το ρόλο μας.